Σήμερα φτιάχνουμε κριτικά κουλουράκια λαδιού. Πεντανόστιμα, νηστίσιμα, φανταστικά, οικονομικά, με απλά υλικά από ό,τι έχουμε στο σπίτι μας. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Άσπα και πάμε να φτιάξουμε αυτά τα πολύ νόστιμα κουλουράκια. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 490 ml λάδι, ελαιόλαδο, σπορέλαιο, αραβοσιτέλαιο, ό,τι χρησιμοποιείτε εσείς στην κουζίνα σας. Εγώ βάζω ελαιόλαδο, 330 γραμμάρια ζάχαρη και θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Χρησιμοποιώ ελαιόλαδο για το λόγο ότι στην Κρήτη το λάδι είναι παραγωγής και δεν το αγοράζουμε. Κατά τα άλλα, αυτά τα κουλουράκια φτιάχνονται φανταστικά και με άλλα είδη λαδιού. Θα προσθέσουμε 175 φρέσκο χυμό πορτοκαλιού και ένα κουταλάκι του γλυκού σόδα. Θα τα ανακατέψουμε πάνω από τον μπόλι γιατί αφρίζει και στη συνέχεια θα ρίξουμε μέσα το μείγμα του χυμού με τη σόδας. Θα ανακατέψουμε πολύ καλά με ένα σύρμα χειρός τα υλικά να ενωθούν μεταξύ τους και αφού το κάνουμε αυτό για λίγα δευτερόλεπτα, στη συνέχεια θα προσθέσουμε ένα κουταλάκι του γλυκού κοφτό κανέλα, ένα τρίτο του γλυκού, κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο σε σκόνη, ml ρακί. Αν πρόκειται να καταναλωθούν τα κουλουράκια και από παιδιά και δεν θέλετε να βάλετε αλκοόλ, μπορείτε να αντικαταστήσετε το αλκοόλ με επιπλέον χυμό πορτοκαλιού. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε ένα φακελάκι baking powder 20 γραμμαρίων. Θα ανακατέψουμε και το baking μαζί με τα υπόλοιπα υλικά με ένα σύρμα χειρός. Θα προσθέσουμε 80 γραμμάρια σουσάμι καβουρτισμένο, το οποίο το βρίσκουμε έτοιμο στο κατάστημα με ξηρούς καρπούς, αλλά μπορούμε να το καβουρδίσουμε και μόνοι μας σε αντικολλητικό τηγάνι για πιο έντονο άρωμα. Επίσης θα βάλουμε 50 γραμμάρια χοντροκομμένα καρύδια προαιρετικά. Μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε ξηρό καρπό θέλετε ή να μην βάλετε και καθόλου. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε το αλεύρι, το οποίο είναι αλεύρι για όλες τις χρήσεις και περίπου χρειαζόμαστε 1 κιλό. Εγώ εδώ σε αυτή τη συνταγή χρειάστηκα 900 γραμμάρια. Αρχικά ρίχνουμε το αλεύρι λίγο και σταδιακά. Ανακατεύουμε με σύρμα χειρός και ρίχνουμε αλεύρι. Κάποια στιγμή θα χρειαστεί να ζυμώσουμε. Σε όλες τις συνταγές, επειδή το αλεύρι, το κάθε αλεύρι ή η διαφορετική μάρκα έχει άλλη σύσταση και απορροφητικότητα, βάζουμε το αλεύρι πάντα σταδιακά. Η συνταγή μπορεί να λέει 900 γραμμάρια, αλλά ανάλογα το αλεύρι που εμείς θα χρησιμοποιήσουμε να χρειαστούμε 50-100 γραμμάρια λιγότερο ή περισσότερο. Δεν χρειάζεται πολύ ζύμωμα, χρειάζεται απλά το αλεύρι να απορροφηθεί από τα υγρά. Θέλουμε μία ζύμη μαλακή και αφράτη, η οποία όμως δεν κολλάει στα χέρια. Θα νιώθουμε ότι σαν να χρειάζεται και λίγο ακόμα, αλλά δεν θα βάλουμε άλλο αλεύρι. Βλέπετε, η ζύμη είναι πάρα πολύ αφράτη, πολύ μαλακή. Πλάθεται σχήμα πάρα πολύ εύκολα. Παίρνουμε ένα ταψί της κουζίνας, τρώνουμε λαδόκολλα και χρησιμοποιούμε 100 γραμμάρια άσπρο σουσάμι, το οποίο έχουμε πλύνει, έχουμε σουρώσει και έχουμε προσθέσει λίγο ζάχαρη. Η ζάχαρη μαζί με το σουσάμι έχει την ιδιότητα να κολλάει πάνω σε κάθε κουλουράκι και να μην φεύγει μετά κατά το ψήσιμο ή όταν το τρώμε. Για αυτή τη συνταγή εγώ χρειάστηκα 4 ταψιά κουζίνας. Η συνταγή δηλαδή αποδίδει 4 ταψιά κουζίνας κουλουράκια. Είναι μεγάλη συνταγή γιατί χρησιμοποιούμε, καταλαβαίνετε, 1 κιλό αλεύρι. Εκτός από μπαστούνάκια, τα οποία παίρνουμε μέγεθος μικρού μανταρινιού, μπορούμε να κάνουμε και πεταλάκια, τα οποία και αυτά με τον ίδιο τρόπο τα πατάμε στο σουσάμι από τη μία πλευρά και κατόπιν τα στρώνουμε σε ταψί κουζίνας. Εδώ έχω και το μικρό μου κοριτσάκι που βοηθάει όπως πάντα στη δημιουργία της μαμάς για να περάσει η ώρα μας όμορφα και δημιουργικά. Καλό θα ήταν και εσείς αν έχετε εγγόνια ή παιδιά να τα βάλετε να σας βοηθήσουν στην κουζίνα, έτσι μαθαίνουν και απασχολούνται δημιουργικά. Ψήνουμε λοιπόν τα κουλουράκια μας σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για 20 με 30 λεπτά ανάλογα τη δύναμη του φούρνου μας. Τα αφήνουμε να κρυώσουν πολύ καλά και στη συνέχεια τα αποθηκεύουμε σε δοχείο που κλείνει αεροστεγός ή σε μεταλλικό δοχείο με καπάκι. Διατηρούνται τραγανά για νόστιμα για περισσότερο από 1 μήνα.
κατάλληλα για την νηστεία και όχι μόνο. Αν σας άρεσε η συνταγή, κάντε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου και κοινοποιήστε το βίντεο για να το δουν και οι φίλοι σας. Αυτό με βοηθάει πάρα πολύ, ενώ για σας δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Σας ευχαριστώ και σήμερα που ήσασταν εδώ για άλλη μια φορά. Με την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά και να χαμογελάτε. Γεια σας!